Είδε στους καλεσμένους να δίνουν κάποιο έτσι ένα μυστικό δώρο μετά. Σωστά. Ναι. Έτσι. Εγώ λέω να το κάνουμε λίγο τώρα γιατί έχει σημασία. Με το που ήρθε η Με το φίλη που μας ήρθε η Ζέτα. δηλαδή. Λοιπόν, σηκώνομαι, προσέξτε. Παρακαλώ Σήκω, πολύ. φίλε μου, έτσι. Και Σηκώνουμε. Να δούμε τι δωράκι έχουμε στη φίλη μας τη Ζέτα Μακρύ. Λοιπόν, εδώ παρακαλώ πάρα πολύ. Αν το δώρο δεν Λοιπόν, είναι καλό, θα μαρτυρήσω ότι κρύβεται. προσέξτε, πίσω. εδώ ναι, που να θέλω το να δει, θέλω να δει πρώτα η κυρία Ζέτα. Παρακαλώ, Παρακαλώ πολύ. Να πηγαίνει χέρι-χέρι το δωράκι. Χέρι-χέρι. Έτσι, Είμαστε έτσι. ζωντανή εκπομπή. Από καλό Η σε κάμερα να πάει. Έτσι, χέρι-χέρι το Μακρύ, δωράκι. παρακαλώ πολύ, να δούμε το δώρο. Λοιπόν, είναι μια πάρα πολύ ωραία κούπα. Να τη δείξουμε παρακαλώ πάρα πολύ. Παρακαλώ πολύ. Είναι εδώ στην κούπα. Η κάμερα, παρακαλώ πολύ, να πιάσει την Είναι μια κούπα. πάρα πολύ ωραία κούπα με τον επίτιμο, έτσι, μαζί με νυχτερίδες και αράχνες και από δίπλα λέει ευτυχισμένο το 2010. Νομίζω ήταν. Εγώ προτείνω, κυρία Μακρύ, αντί να σπάσετε ρόδι απόψε, να σπάσετε την κούπα. Εγώ το δέχομαι με πολύ χαρά και αυτά που λέτε. Δεν το Λοιπόν. υιοθετώ, δεν το υιοθετώ. Το δέχομαι το δώρο με χαρά. Και Είναι το πολύ ωραίο το και δωράκι. τυχερό. Συγγνώμη, Και μισό λεπτό. Πριν πάμε στο δεύτερο δωράκι. Παρακαλώ. Δηλαδή θέλει να πει ότι δεν υιοθετεί όλα αυτά που λέγονται για το Μητσοτάκη, ότι είναι γκαντέμι και όλα αυτά. Ο ίδιος ο κ. Και μα Να υπόσχεσαι μην ότι θα είναι η αγαπημένη σου κούπα και θα πίνει κάθε πρωί τσάι. Γιατί καφέ δεν πίνει. Καφέ δεν Προς πίνω. το παρόν να τη Το βάλουμε υπόσχομαι. εκεί. Το Έτσι. υπόσχομαι. Ναι. Παιδιά, όχι την κούπα του Μητσοτάκη μπροστά μου. Προσέξτε. Η αγαπημένη κούπα κατά τα άλλα ξεκίνησε από την κυρία Μακρύ και ήρθε σε μένα. Κάτσε την πάω εγώ παραδίπλα. Λοιπόν, Λοιπόν. πίνει υγειά σου, την υγειά σου. νερό από την κούπα. Είναι αλήθεια πια αυτό για να πάει έτσι καλά το 2010. Πίνει από την κούπα. Έτσι, με τον Κώστα Μητσοτάκη. Μ' αρέσει. Μακριά από εδώ, μακριά.